a deadly fate. Give up your children, separate. Bide your time, lie in wait. Sonic Underground, Sonic Underground. They made a vow their mother will be found. The children grow, learn what's right. Leaders of the freedom fight. They seek their mother, she knows they do. Is it time if she only knew? Will the prophecy come true? Sonic Underground, Sonic Underground. I long for my children, but I have to wait. To act too soon could seal their fate. They made a vow their mother will be found. Sonic Underground. Η αρπαγή της βασίλισσας. Σας μιλάει η βασίλισσα Αλίνα. Ο Άργους, ένας έμπιστος λοχαγός της προσωπικής μου φρουράς, πήγαινε σε ένα μυστικό ραντεβού όταν τον είδαν οι ανελαίητοι μισθοφόροι του Ρομπότνικ, ο Σλιτ και ο Ντίνγκο, που σκοπός τους είναι να πιάσουν τη βασίλισσα. Προσοχή όλες οι μονάδες. Θέλω προτεραιότητα για αναχέτηση στον τομέα 5. Κάτι θα έγινε για να δώσω προτεραιότητα αναχέτησης. Δική μου προτεραιότητα είναι να βρω δώρο για το γλυκό μου Bartleby. Στόχος μας είναι ο λοχαγός της βασιλικής φρουράς, που έχει πληροφορίες για να μπορέσουμε να πιάσουμε την Αλίνα. Ο Σλιτ προσπαθεί να πιάσει τη μαμά. Ποτέ ηλίθιε Σλιτ. Σόνικ, σταμάτα το φορτηγό αμέσως. Τι θα γίνει λοιπόν με το δώρο του Bartleby? Αυτό μπορεί να περιμένει. Η μαμά όχι. Κουνηθείτε, παιδιά. Είμαστε σε ετοιμότητα. Καλή προσπάθεια. Αλλά αυτή είναι η δική μου ατάκα. Σλιτ ξεφεύγει. Όχι, ποτέ. Βοήθεια! Σας παρακαλώ! Κάποιος να πιάσει το μωρό μου! Μην ανησυχείς, φιλαράκο, σε έπιασα. Την πάτησες, την πάτησες. Δέσε τον Ντίνγκο. Το κόρπο με το μωρό πιάνει πάντα. Σόνικ, εξέτασε το όχημα για ίχνη. Το έκανα ήδη. Εντάξει. Φαντάζομαι ότι πήγες εκεί σαν αστραπή πιο γρήγορα από... Βρήκα αυτά τα κλειδιά με τα μπελάκι. Άργους, λοχαγός της προσωπικής φρουράς της βασίλισσας. Καταπληκτικά! Σίγουρα θα ξέρει που θα βρούμε τη μαμά. Και μια παλιά φωτογραφία από... κοιτάξτε με, δεν ήμουν πολύ γλυκιά. Όπως όλοι μας. Δεν τη θυμάμαι τότε, αλλά αυτή πρέπει να είναι η μαμά. Έλα, Σλιτ, γιατί να μην ανακρίνω τον Άργους μαζί σου στα κεντρικά? Γιατί θέλω κάποιον να κατασκοπεύει τους καντζόχυρους σε περίπτωση που επιστρέψουν και ψάχνουν για ίχνη. Κατάλαβες? Αυτό που κατάλαβα είναι ότι θέλεις να σου πούν μπράβο που έπιασες τον Άργους. Τα λέμε αργότερα, συνέτερε. Αν ξέρεις που είναι η βασίλισσα Αλίνα, πες το στον καλό δόκτορα Ρομπότνικ και θα σου δώσει βαθμό, προνόμια και δύναμη. Ξέχνα το. Ποτέ δεν θα προδώσω τη βασίλισσα. Σε αυτή την περίπτωση
Ξέχνα ότι σου έταξα και δες τι θα πάθεις. Θα σε μεταμορφώσω σε ρομπότ. Ήμασταν γρήγοροι, αλλά όχι και τόσο. Ο Άργους χάθηκε. Και τώρα δεν θα βρούμε ποτέ τη μαμά. Ένα λεπτό. Τα υψηλόβαθμα ρομπότ δεν μειούνται σε ειδική τελετή στην αίθουσα Botworks. Σωστά. Και ο λοχαγός της βασίλισσας έχει τον υψηλότερο βαθμό. Μόνο που αυτή τη φορά η μοίηση θα είναι διαφορετική. Κρατήσου, μαμά! Θα σε βρούμε σύντομα! Είμαι τόσο χαρούμενη. Αυτή είναι η πρώτη τελετή που παίρνω μέρος. Για να δούμε. Βάλε την κύρια κονσόλα εκεί. Νομίζω ότι εκεί θα είναι καλύτερα. Αν και τελικά είναι καλύτερη η αρχική θέση. Τότε καλύτερα να τη μεταφέρεις εσύ, εντάξει αδερφούλα μου. Και γιατί δεν μου το ζήτησες πριν? Θα μου ήταν χρήσιμο κάτι τέτοιο. Και κάτι τέτοιο επίσης. Μάνικ! Κατάλαβες τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ. Παριστάνουμε τα ρομπότ και ρισκάρουμε τη ζωή μας για να σώσουμε τον Άργους. Όχι να ανακαινήσουμε το στούντιό μας. Ξέρω, είμαστε επαναστάτες και όχι απατεώνες. Συγγνώμη, παρασύρθηκα. Ελπίζω όλοι να διασκεδάζετε. Ωραία, γιατί αυτό θα ήταν ενάντια στον νόμο. Τώρα, ας καλωσορίσουμε τον Άρκους Μποτ, πρώην προσωπικό φρουρό της βασίλισσας, που τον έπιασε ο πράκτορας Σλιτ. Μπίνγκο, σε ξέχασα. Φύγε από πάνω μου, ηλίθιε. Τώρα! Συγγνώμη. Καλώς ήρθες, Άρκους Μποτ. Οι εντολές σου είναι: θα καταργείς την ελευθερία, τη διασκέδαση και θα συλλαμβάνεις τους εχθρούς της χώρας. Τώρα μπαίνω εγώ. Είναι δικός μου, παλιορομπότνικ. Συλλάβετε τους εχθρούς της χώρας. Τον ακούσατε, ανόητοι! Συλλάβετε τους κατζόχυρους! Με το ένα... Με το 2. Με το 1, 2, 3, 4! Άργους, δικέ μου. Ο Μπάτνικ παίζει άσχημο παιχνίδι, Συλλάβετε όλους τους εχθρούς της χώρας. Σόνια, Μάνικ, περιμένω. Ερχόμαστε. Ετοιμάστε τα μενταγιόν. Έτοιμο. Έτοιμο! Ενεργοποιήστε. Σόνικ, Σόνια, Μάνικ, τι κάνετε εδώ? Το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι... Δεν θέλω να το συζητήσω. Χαίρομαι που το ακούω γιατί πρέπει να του δίνουμε. Σλιτ, Τίνγκο, ανάψτε τα φώτα! Ωραία κάπα, παλιό Μπάτνικ. Επειδή όμως έχω να πάω κι αλλού και να ελευθερώσω κι άλλους, πρέπει να του δίνω. Και μάλιστα γρήγορα. Γρήγορα, πιάστε τους! Πέφτουμε! Θα τα ξαναπούμε. Αυτές ήταν καλύτερες μέρες. Συμφωνώ απολύτως. Ξέρεις όμως πού μπορούμε να βρούμε τη μαμά?
Πήγαινα να συναντήσω τη μητέρα σας όταν με έπιασαν, οπότε... Λοιπόν, τι περιμένουμε? Με λίγη τύχη θα πρέπει να είναι στο υδραγωγείο της πόλης, κοντά... Όχι, τα μεταγιών! Τελειώνει η ενέργειά τους! Πολέμησε το Άργους. Η Βασίλισσα βρίσκεται στο υδραγωγείο της πόλης κοντά. Κοντά πού? Ξαναφορτίστε τον! Πρέπει να τον κάνουμε πάλι καλά οπωσδήποτε! Μα τα μεταγιώνα που φορτίστηκαν πρέπει να τα επαναφορτίσουμε. Δεν έχουμε χρόνο. Πρέπει να φύγουμε από εδώ και μάλιστα γρήγορα. Πολέμησε το Άργους. Η Βασίλισσα βρίσκεται στο υδραγωγείο της πόλης κοντά. Κοντά πού? Η Βασίλισσα, αυτό ακριβώς ελπίζετε. Κρίμα που δεν μπορούμε να μάθουμε τις ανθρώπινες αναμνήσεις του. Ωστόσο τώρα ξέρουμε που ψάχνουν οι σκατζόχυροι. Ίσως βάλουμε κι εμείς ένα χεράκι. Το μόνο που έχω να κάνω είναι να βάλω μια φωνή. Και οι φίλοι μου θα έρθουν με όλες τις πληροφορίες που έχουν. Έτσι κι αλλιώς η Βασίλισσα θα κάνει μπαμ από μακριά σε αυτή την περιοχή. Φαίνεται πως όλα πάνε καλά. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε μια φωνή και οι φίλοι σου θα φέρουν όλες τις πληροφορίες, έτσι. Ας τον ήσυχο, Σόνια. Είναι και αυτός πολύ απογοητευμένος. Εσύ με τα drums, άκουσα ότι ψάχνεις τη Βασίλισσα. Αλήθεια είναι. Ξέρεις κάτι? Πες μας. Τι θα μου δώσεις? Κάτι καλύτερο από λεφτά. Αν έχεις πληροφορίες, θα σε κεράσω φαγητό. Μάνικ, Αν είναι έτσι, τότε με μεγάλη μου ευχαρίστηση θα σου πω που θα βρεις τη Βασίλισσα. Είσαι σίγουρος ότι πάμε σωστά? Είπε ότι είδε τη μαμά στο υδραγωγείο. Αυτό εδώ είναι. Αναρωτιέμαι τι σχέση έχει η μαμά με τόσο νερό. Μου εξηγείτε? σε μερικούς είναι χρήσιμο για να πλένουν, να το πίνουν, τέτοια πράγματα. Κοιτάξτε, το μαντίλι της μαμάς. Ναι, αλλά πού είναι η μαμά? Δεν ξέρω. Πάντως κάτι δεν μου πάει καλά με αυτό το μαντίλι. Εννοείς την ετικέτα που λέει... Ιδιοκτησία του ειδικού πράκτορα Σλιτ. Νομίζω πως την πατήσαμε, παιδιά. Ο φιλαράκος σου σίγουρα μας έστησε παγίδα. Ωραίο το δείπνο, Σόνια, ευχαριστώ. Έβγαλα τον Ντίνγκο για δείπνο. Παραδοθείτε, σκαντζόχυροι, δεν θα έρθει η μητέρα σας.
Συγγνώμη, παιδιά. Προσπαθούσα να κάνω τον έξυπνο. Αλλά τελικά τα θαλάσσωσα. Ποτέ δεν έπρεπε να σου φερθώ έτσι, αλλά πρέπει να έχει κάτι το νερό. Εδώ, έτσι μου φαίνεται. Μη σε νοιάζει. Όλοι κάνουμε λάθη. Ακόμα κι εγώ. Τι μας λες, ανακουφίστηκα. Παρατήστε το ψάξιμο, σκαντζόχυροι. Η βασίλισσα ποτέ δεν θα έπεφτε τόσο χαμηλά για να κρυφτεί εδώ. Κι όμως θα το έκανε, αν ήξερε ότι θα ξεφορτωνόταν μια και καλή τον Μπάτνικ. Όταν θα ξαναβρεθούμε όλοι μαζί, εσείς δεν θα έχετε καμία απολύτως τύχη. Ώρα για δράση! Σόνια εκεί, Μάνικα εκεί! Ετοιμαστείτε, γιατί μόλις έρθει ο Άργους Μποτ... Πρέπει να μάθουμε ακριβώς αυτό που μας ενδιαφέρει. Από την άλλη, Ντίνγκο, σε περίπτωση που η βασίλισσα έρθει σε αυτό το άθλιο μέρος για αυτούς εδώ, δουλειά σου είναι να την πιάσεις. Ελπίζω να τα κατάλαβες όλα αυτά, εντάξει? Μια μέρα, Σλιτ, θα την πληρώσεις πολύ ακριβά. Κουνήσου, Μάνικ, αρχίζουμε! Φοβερό! Ω, εδώ είμαι, σιδερένιε! Ήρθε η ώρα να τα δώσουμε όλα! Καλά τα πάτε. Μια και δεν έχω πολύ χρόνο, θα μιλήσω γρήγορα. Η συνάντηση είναι εκεί. Νάτι! Είναι και ο Άργους. Αποκλείεται! Ο Άργους είναι εδώ! Που σημαίνει ότι είναι ο Ντίνγκο μεταμφιεσμένος. Μαμά, πρόσεχε! Όχι! Η σανίδα μου καταστράφηκε. Σόνικ! Τι! Περιμένεις να πηδήξω? Έχει νερό εκεί! Πρόκειται για τη μητέρα μας. Έλα, μεγάλε, περιμένουμε. Πόσες φορές θα το πω, είναι δική μου ατάκα αυτή, κατάλαβες? Μεγαλειοτάτη, μη φεύγετε. Σας φέρνω νέα. Ξέχνα το χαζοντίνγκο, φέρνω μόνος μου τα νέα! Παραλίγο να την πιάσω. Γρήγορα, ξαναγίνομαι ρομπότ, γρήγορα. Ας το κάνουμε. Κρατήστε γερά. Ελπίζω να δουλέψει. Τι κάνεις εκεί, ηλίθιο ρομπότ? Φεύγω δυναμικά. Γεια σου, Άργους. Τα λέμε. Δεν με ξεγελάς, Ντίνγκο. Αν μπορείς, έλα να με πιάσεις. Την άλλη φορά να αφήσεις ήσυχη τη μαμά μου. Πού είναι η μαμά? Έφυγε. Τουλάχιστον δεν θα την πιάσουν αυτοί.
Τι γίνεται με εμάς? Μη σε απασχολεί. Ο κολλητός του Σλιτ δεν θα μας πιάσει ποτέ. Γιατί πρέπει να σου πω ότι δεν έχει τη δύναμη. Τώρα θα σας δείξω ότι θα πάθετε. Μίντιγκο! Έλα, Ντίνγκο! Γυρίστε πίσω! Τελικά είχε τη δύναμη. Πρόσεχε. Την άλλη φορά, μαμά! Την άλλη φορά! Κυνηγήστε τους! Ας του δίνουμε! Κυνηγήστε τους! Ανόητε, χαζε βλάκα! Βλάκα!